ανακοινώθηκε από την Ρούλα Κορομιλά ότι είναι ο Παναγιώτης Τζακαλάκος και βεβαίως χαρήκαμε και τα λοιπά, όλα τέλεια και τα λοιπά. Σκεφτήκαμε όλοι και το είπαμε όλοι όσοι ήμασταν μαζί ότι η Μαλού είναι ο μόνος άνθρωπος που έχουμε δει μέχρι στιγμής ή τουλάχιστον αυτόν από αυτά που θυμόμαστε που είχε τόσο πολύ γνήσιο χαμόγελο χαράς για τη θέση στην οποία βρισκόταν, χαρά για τον Τζακαλάκο που έγινε τον Greek Idol, χαρά προφανώς γιατί είναι ένας καλός άνθρωπος και πολύ ευχαριστημένος ήδη από τη ζωή του. Η Μαλού είναι κοντά μας και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Χάρηκα που είναι εδώ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε γνωρίζουμε καταρχήν, Μαλού. Και εγώ που σε βλέπω από κοντά τόσο καιρό μιλάγαμε. Φτούσου. Ειλικρινά σου λέω ότι όσοι ήμασταν μαζί το Σάββατο το βράδυ λέγανε δεν έχουμε ξαναδεί τέτοιο χαμόγελο. Πώς φαίνεται η ειλικρίνεια της χαράς. Και μπράβο σου και συγχαρητήρια. Και είναι σίγουρο ότι θα πας καλά, δηλαδή δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μην κάνεις καριέρα ή να μην κάνεις το νερό σου πραγματικότητα και θα πρέπει να είσαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενη. Είμαι πολύ χαρούμενη που το κλείσαμε μαζί με τον Παναγιώτη όλο αυτό, που ήταν ο Παναγιώτης συναγωνιστής μου, που έφτασα εδώ πριν δεν το είχα. Αυτό έλεγα, πριν δεν το είχα. Οπότε γιατί να μην γελάσω και να μην χαρώ. Τι κορίτσι είναι αυτό. Καλά, θα δούμε πόσο χαρούμενη θα είναι στο τέλος της εκπομπής. Όχι Παναγία μου. Δεν τις κάνεις. Είναι η Ιωσιά. Δεν θα πείσω να συμβεί τίποτα στη Μαλού. Είναι από τα πιο ακτινοβόλα, λαμπερά, καλοσυνάτα και με προσωπικότητα πρόσωπα που έχουμε δει στο θέαμα Βλέπω τα τελευταία πρόταση από Σεπτέμβριο Μαλού σε μια παραγωγή της κυρίας Ρούλας Κάμου. Να την προσέχεις αυτήν εδώ. Να την προσέχεις. Γιατί κάνει διάφορες προτάσεις. Αν εγώ είμαι οχιά, εκείνη είναι ανακόντα. Το κάθε... Ηθικές πάντα. Το ανακόντα της δισκογραφίας. Το ανακόντα της δισκογραφίας. Εμείς που ασχολιάζουμε τον Greek Idol. Είσαι Greek Idol, Μαλού, ούτως ή άλλως εσύ. Θα το έχεις καταλάβει, φαντάζομαι. Greek Idol είναι ο Παναγιώτης. Ναι, εγώ δηλαδή ήμουν μαζί με τον Παναγιώτη. Γκρικα Ιντολίτσα είσαι. Είμαι παιδί του Greek Idol. Ναι, Που έφτασε στο τελικό. Έφτασε στο τελικό και σε έχει αγαπήσει πολύ ο κόσμος ήδη. Περάσουμε στην αγαπημένη μας Μαλού που είναι εδώ και μας ανέχεται από τη μία και την καρτό. Στοικά, θα το πω. Χαμογελάει, κάποια στιγμή γούρλο στα μάτια, λέει μήπως αυτά που συμβαίνουν εδώ είναι όντως πολύ σοβαρά και πλακωθούν στο ξύλο. Αλλά μετά μάλλον κατάλαβε ότι εντάξει όχι, είμαστε άνθρωποι που μπορούμε να κρατηθούμε λίγο. Τουλάχιστον μπροστά στην κάμερα γιατί από πίσω ο καθένας το ό,τι θέλεις κάνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα βίντεο που αφορά στη Μαλού μας. Ένα βίντεο αφιερωματικό θα έλεγε κανείς με τη συνολική παρουσία σου Μαλού και αμέσως μετά αρχίσουμε να μιλάμε. Μια προσωπικότητα, μια φατσούλα που δεν θέλω να φεύγει από τη σκηνή. Ήταν πάρα πολύ καλή. Τραγουδάει υπέροχα και έχει μια χαρά ζωής απάνω. Τρελαίνομαι για τη Μαλού. Φιλάκια μωρό μου. Πρέπει να σηκωθώ, να σε χειροκροτήσω και να πω υποκλίνομαι. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι αν έβλεπα ένα Greek Idol, πώς θα ήθελα να είναι πιτσιρίκι να βγει, είναι έτσι. Δεν έχω πάρει τα μάτια μου από πάνω σου. Καθυλώνεις με τη φωνή σου και τη σκηνική σου παρουσία. Ένα μικρόφωνο, ένα σκαμπό και γεμίζεις τη σκηνή. Λίγο εκφρασούλα παραπάνω θα ήθελα, όταν λες φίλα με ακόμα, λίγο πιο αυτό. Λίγο ζουμιά παραπάνω. Θέλω να σου πω ότι κάνεις κάποια λαθάκια, αλλά έχεις τον τρόπο και τα καλύπτεις και αυτό είναι προτέρημα. Μπράβο σου. Σήμερα έβγαλες και καρδιά και ψυχή και το κούνησες επιτέλους. Μπράβο σου Μαλού μου. Φωνητικά με έπεισε απόλυτα. Φωνητικά με έπεισε απόλυτα. Αλλά είναι αυτό που λέει ο Πέτρος. Επειδή είναι πολύ γλυκιά φατσούλα, πολύ φινετσάτη όπως είπε και ο Κώστας, στα ροκ τραγούδια σε θέλω πιο επιθετική και πιο άγρια. Το πρόβλημά σου Μαλού είναι ότι έχεις επαναπαυτεί στις δάφνες σου. Νομίζω ότι σου έδωσαν την εντύπωση πολύ ότι είσαι το φαβορί του Greek Idol. Η Μαλού έχει μια χαρακτηριστική φωνή
που μετά από 5 φορές θα μπορούσα να την καταλάβω και να την άκουγα στο ραδιόφωνο. Αυτό συμβαίνει πολύ σπάνια με άλλα παιδιά. Καλύτερη από όλους σήμερα, by far. Μπράβο σου, άιντε, ξεκίνα, παίξε μπάλα. Ήσουν καταπληκτικοί. Χόρεψες, τραγούδησες, εκφραστικοί. Greek Idol, δηλαδή αυτό που θέλουν. Όταν ανέβηκες, ήσουν μια χαρά στις ψηλές, δηλαδή ήσουν εντάξει. Στο κουπλέ, το πρώτο, το χαμηλό, δεν ξέρω αν δεν άκουγες καλά ή αν ήταν το μυαλό σου αλλού. Δηλαδή δεν ήσουν εκεί που έπρεπε καθόλου, θα τα ακούσεις. Μουσικό αυτή έχεις. Στα πρώτα 10-15 δευτερόλεπτα το ήσουνα... Θα πέσουμε από εδώ, θα πάμε από εκεί. Με το που σηκώθηκε η φωνή, για μένα ξανά έγινες πύραυλος. Σήμερα μας παρέστρες με το ρυθμό και το κέφι σου. Είδα τη Μαλού που είδα στο πρώτο live του Greek Idol. Ήσου πάρα πολύ ωραία. Για γύρω στα 6 με 10 δευτερόλεπτα, την ώρα που ξεκίναγε, δεν το ξεκίνησες καλά. Στο 8ο δευτερόλεπτο ή στο 9ο, το πήρες και το είπες εκπληκτικά καλά. Κοριτσάκι μου γλυκό, όμορφο μου κορίτσι, καλό. Ήσουν τσαχπίνα, ήσουν εαυτό σου. Νομίζω ότι σε εξέφρασε αυτό το τραγούδι. Μ' άρεσε πολύ, απλά η Μαλού εμένα μου έχει πετάξει τα μάτια έξω πάρα πολλές φορές με την καλή έννοια. Μαλού, για μένα είσαι ένας άγγελος πάνω στο stage. Έχεις μια τέτοια... Από ένα άκαλτο κοριτσάκι έχει αρχίσει και γίνεται επαγγελματίας. Εντάξει, αν εξαιρέσουμε κάποια μικρά λαθάκια που είδα, το πρώτο μου άρεσε περισσότερο. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πω, είτε μόνη σου, είτε ως μέλος σε κάποιο γκρουπ, είσαι εξαιρετική για μένα. Το μόνο που διέκρινα είναι ότι είχες άγχος, πολύ άγχος. Πάρα πολύ όμως, βρε Μαλού. Εγώ δεν είμαι πίτης, με στιχάκι. Είμαι στιχάκι της στιγμής, πάνω σε τοίχο φυλακής και σε παγάκι. Με μάγεψες, με ταξίδεψες σε ένα παραμύθι, το έκανες δικό σου, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, και ήσουν εξαιρετική. Ευχαριστώ κορίτσι μου πάρα πολύ, γιατί εξαιτίας σου πέρασα πάρα πολύ καλύτερα αυτούς τους 7 μήνες. Μαλού, σου αξίζει να είσαι Greek Idol. Εδώ. Και ένα ποτήρι για σένα. Ωραία. Είσαι μια ροπάλαγα που θα αγαπώ για πάντα, χωρίς να ξέρω το γιατί. Εδώ κερδίζει 2-1 η Μαλού.
εξέφρασες και το τραγούδι με ένα δικό σου τρόπο, μοναδικό, ο τρόπος της Μαλού. Από εδώ και πέρα. Το Greek Idol για το 2011 είναι ο Παναγιώτης! Θέλω να πω κάτι για τη Μαλού όμως. Το μιλούσα εγώ για τη Μαλού. Το δω τα κλάματα, ειλικρινά. Είναι σε κατάσταση κανονικά. Έχεις κάτι και μουρμουράσει, οι γέροντες μουρμουρίζουν. Να πω εγώ όχι αυτό εσύ που στην ήθελα για τη ηλικία σου. Μαλού. Ότι περίμενα πώς και πώς τα Σάββατα να σε ακούσω να τραγουδάς. Εγώ είχα μια αδυναμία από την αρχή, από τις οντισιόν στον Παναγιώτη Τσακαρλάκο, το είχα πει, και η αμέσως επόμενη που μου άρεσε πάρα πολύ ήσουν εσύ. Οπότε σε καλύψαμε. Οπότε εγώ ήμουν απερευτυχή στον τελικό, δεν υπάρχει. Ήταν, αλλά Πήγες και και πολλοί ταμείο. κόσμος. Τι? Πήγες και ταμείο. Ναι, πραγματικά. Το έπαιξες over. Θέλω να μου πεις, καταρχήν περίμενες να φτάσεις ποτέ στον τελικό? Γιατί, στο λέω γιατί όλοι λέγανε ότι ήσουν φαβορί από την αρχή, έτσι, γι' αυτό. Αυτό εγώ δεν το είχα βάλει ποτέ στο μυαλό μου. Έχω κάποια ανασφάλεια Ναι, μέσα δεν μου σε κάποια καταλάβαινες σημεία. ότι τραγουδάς πάρα πολύ καλά, ότι... Πολλά παιδιά τραγουδάνε πολύ καλά. Και ήταν πολύ καλές φωνές μέσα σε αυτό το κόσμο, casting. εμείς λέμε για το Σε αυτό το Greek Idol. casting ήταν πολλά καλά παιδιά, τα οποία μπορεί να ήταν πιο σίγουροι πάνω στη σκηνή στην αρχή. Να πήγαινε ο δρόμος ότι μπορεί να πήγαιναν προς το τελικό. Δεν ξέρω Ποια ήταν ποιος αυτά τα παιδιά που τους έβλεπες πολύ πιο σίγουρους από σένα? πιο σίγουρους. Και ο Άρης ήταν πολύ καλός και ο Δημήτρης ο Τικτόπουλος. Ήταν κάποια άτομα τα οποία πηγαίναν προς το τελικό. Και η Κέρεν ήταν πολύ καλή. Και η Κέρεν. Είχε κι άλλα. Ήταν αυτό, ότι ήταν αρκετά, οπότε δεν μπορούσα να βάλω στο μυαλό μου ότι θα φτάσω στο τελικό και δεν μπορούσα να κάτσω να σκεφτώ αυτά που λέγανε για περί φαβορί, γιατί δεν ήμουν έξω να δω τι γίνεται και τι μπορεί να δίνω στον κόσμο, γιατί είμαι εγώ. Οπότε δεν το έβαζα αυτό μες στο μυαλό μου, δεν με είχε επηρεάσει και πάντα είχα τις αμφιβολίες μου και την ανασφάλειά μου σε κάθε live. Και αυτό σε έκανε και πιο δημιουργική, αλλά θέλω να πω προφανώς live με το live μειώνονταν οι αμφιβολίες σου, όχι? Δεν μειώνονταν γιατί παρέμεναν μέσα δυνατά χαρτιά, οπότε ήταν το ίδιο. Δεν ήταν ότι ήμουν μόνη μου και ότι ήταν κάποιοι που μπορεί να μην ήταν να μην έχουν αυτό που έχω εγώ. Τη βραδιά του τελικού πίστεψες ότι θα είσαι εσύ? Το Greek Idol λέει ότι θα είναι ο Παναγιώτης. Ήμουνα σε μια flat κατάσταση. Εγώ από τους ανθρώπους που έχω ακούσει και σε εκπομπές αλλά και γενικά που έχω μιλήσει, όλοι ήταν σίγουροι ότι θα είσαι εσύ το Greek Idol. Και εδώ εμείς δεν το λέγαμε. Εμείς είχαμε κάνει και την Έχει ενδιαφέρον σε αυτό το... Είχαμε ψηφίσει σχεδόν ότι Εμείς θα είχαμε είσαι πει, εσύ. ναι, είχαμε πει για την Μαλού. Έχει ενδιαφέρον να σου πω σε αυτό το σημείο ότι έχουμε και προγνωστικά των παιδιών κατά τη διάρκεια του live. Όλων. Συμφωνούν με Για αυτό το που λέω ποιος εγώ, θα κερδίσει. Δεν έκατσα να το υπολογίσω γιατί είναι και αρκετά. Είναι 9 παιδιά. Αλλά νομίζω ότι η πλειοψηφία ήταν με τη Μαλού. Ναι, μα και εγώ αυτή την αίσθηση είχα. Συν το γεγονός ότι θέλω να σου πω ότι από την Καλαμάτα στέλνανε μανιωδώς μηνύματα, γιατί η φίλη μου η Έρη τώρα μου στείλε μήνυμα από την Καλαμάτα. Από την Καλαμάτα δεν είναι η καταγωγή σου? Ναι, ότι είναι για αυτούς το Greek Idol. Φαντάσου θα γυρίσει δηλαδή στην Καλαμάτα, αντιλαμβάνεσαι ότι θα γίνει. Μπορώ να πω ή μετά το Μπορείς βίντεο? και μετά θα δούμε το βίντεο του... Ωραία, να πω λοιπόν κάτι επιτροχάδιν που θέλω. Αυτό που μου αρέσει στη Μαλού είναι ότι είναι ανεπιτίδευτα όμορφη και ακτινοβόλα, ενώ στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει αυτή τη χυδαιότητα του να παριστάνουν οι τραγουδίστριες τις ωραίες και σεξι με πολύ σιλικόνη, πολύ, πώς το λένε, τρέσα και πολύ λευκή φλούδα στο στόμα. Και επειδή όλες πια κάνουν αυτό, νομίζουν ότι αυτό είναι και το υπέρτατο της αισθητικής, που ακριβώς αυτό είναι η επιτομή της χυδαιότητας και του κακού γούστου. Παραδείγματος χάρη. Είπα ή περισσότερο. Ναι, παραδείγματος χάρη. Μη μας κάνεις τον επαναστάτη και δεν μας λες. Και λέω λοιπόν η Μαλού το ωραίο που έχει είναι ότι δεν παριστάνει εν ολίγης την αγαπητικιά επί σκηνής. Είναι ερωτική, όμορφη και απλή. Σε ένα σημείο θα σας απογοητεύσω γιατί την τρέσα μου την έχω κι εγώ λίγο. Ευτυχώς. έχεις τρέσα. Τώρα θα το καταλάβει κάποια στιγμή και θα το καταρρύψω. Οπότε γιατί να μην το πω. Αλήθεια, έχεις τρέσα. Λίγο το έχω κι εγώ. Ευτυχώς δεν είναι ξανθιά με μπουκλα. Λίγο πιο πυκνό, λίγο πιο μακρύ. Κοριτσάκι μου, νόμιζα στα live ειλικρινά και το έλεγα το Σάββατο, λέω θα της ματιάσω το μαλλί. Δεν υπάρχει αυτό το μαλλί που έχει Μαλού. Το μαλλί της Μαλού. Δηλαδή ειλικρινά. Μα δικό μου είναι. Πόσο ωραίο, στυλπνό έτσι, γυαλιστερό, το μαλλί.